Καλησπέρα σας, μέσα από δύο διαδικτυακούς διάβλους. Μαρία Μαραγού και η γειτονιά μας. Είμαστε με τη Μαρία. Καλησπέρα, Δαξιάρχη. Καλησπέρα, Μαρία. Τελειώσαμε τις τετραλογίες. Ναι. Και θα αρχίσουμε τις μονολογίες. Μυριετής περίοδος των ψυχών. Τι είναι? Αυτό είναι ένα θέμα που με απασχόλησε τελευταία και εμένα μ' αρέσει πολλές φορές να βγάζω τα κουλουράκια από το φούρνο, ξέρεις, να είναι ζεστά, γιατί όταν ασχολείσαι πολύ καιρό με κάτι, καλό είναι να το λες εκείνη την ώρα που ασχολείσαι, μόλις το ολοκληρώσεις. Είναι ζεστό το κουλούρι και... Που είναι ζεστό, ναι. Αυτό θα είναι ένα θέμα που θα αναλύεται στην καινούργια μου Οδύσσεια, η οποία εξαντλήθηκε και γράφουμε τώρα το πιο επιυξημένη την Οδύσσεια και με απασχολούσε καιρό. Είναι ένα θέμα μελέτης που έκανα τουλάχιστον 2 μήνες στον πρόκλο για να καταλήξω σε αυτά που θα σας πω σήμερα, και είναι και ένα θέμα που νομίζω ότι αγγίζει πάρα πολλούς, γιατί αυτή η μυριετής περίοδος των ψυχών, που σημαίνει 10.000 χρόνια ότι ερχόμαστε στις ενσαρκώσεις, αυτό σημαίνει, ήταν ένα θέμα που ετίθετο στη φιλοσοφία. Πόσα χρόνια πρέπει να ενσαρκωνόμαστε, με πόσους βίους θα πρέπει να κάνουμε. Αυτό λοιπόν που υπάρχει σε πολλά κείμενα και πρωτίστως στον Πλάτωνα, γιατί ο Πρόκλος στην ουσία αναλύει Πλάτωνα κυρίως, έτσι. Είναι ο Πλατωνική, οπότε είναι στον Πλάτωνα, αυτός είναι ο πυρήνας. Αναλύεται διεξοδικά στα σχόλια του Πρόκλου στην Πολιτεία κυρίως, η μυριετής περίοδος, και από τον Ερμία αναλύεται στα σχόλιά του στο Φέδρο, και συγκεράσαμε δηλαδή όλες αυτές τις πληροφορίες για να δούμε τι εννοεί τελικά ο Πλάτων, έτσι. Και σίγουρα είναι ένα θέμα που μας απασχολεί. Εδώ πέρα ερχόμαστε σε μια μαθητεία. Τελικά αυτή η μαθητεία μέχρι την τριτοβάθμια εκπαίδευσή της πόσες τάξεις έχει? Πόσα χρόνια θα ερχόμαστε εδώ πέρα, θα ανακυκλωνόμαστε σε ενσαρκώσεις? Πόσα χρόνια το δημοτικό, πόσο το γυμνάσιο, πόσο το λύκειο, πόσο το πανεπιστήμιο. Έτσι. Έχουμε και τα μεταπτυχιακά. Έχουμε αυτό το διδακτορικό, να δεις εκεί, μέχρι να γίνεις δαίμον, κατά την παράδοση κοινώς πάρεις διδακτορικό για να είσαι φορέας του Θείου Λόγου και να έρθεις να το διδάξεις. Βλέπε Σοκράτη, Πυθαγόρα, Ορφέα, Απολλώνιο, Τιανέα. Έχουμε πολλούς τέτοιους στην παράδοση. Περνάνε κάποιες μεγάλες περίοδοι. Λοιπόν, εδώ στο πρώτο αφισάκι που έχουμε και αυτή την υπέροχη εικόνα, πολύ εμπνευσμένη, που δείχνει το άπειρον, το σχήμα του απείρου, έτσι, και δείχνει αριστερά το θάνατο και δεξιά τη ζωή. Αυτά είναι αγκαλιασμένα. Όπως λέει και στον Φέδωνα ο Σοκράτης, ο Φέδων είναι περί ψυχής, που άλλο θα το έλεγε, έτσι. Και είναι ο διάλογος, η συνομιλία μάλλον που κάνει ο Σοκράτης με τους μαθητές του πριν πιει το κόνιο μέσα στο δεσμοτήριο. Εντάξει. Είναι πολύ συγκλονιστικός διάλογος και ήταν και ο πρώτος που διάβασα από τον Πλάτωνα, το περί ψυχής. Λοιπόν, εκεί λέει ότι ο κόσμος μας είναι ένας κόσμος αντιθέσεων. Υπάρχει κρύο, ζέστη, μέρα, νύχτα, ζωή, θάνατος. Εφόσον λέει το ένα έρχεται μετά το άλλο, λογικά και μετά τη ζωή θα έρχεται το θάνατος, αλλά και μετά το θάνατο θα έρχεται η ζωή. Γιατί δεν έρχεται μόνο μετά το καλοκαίρι, ο χειμώνας ας πούμε, μετά από τη ζέστη το κρύο, έρχεται και μετά από το χειμώνα πάλι το καλοκαίρι μέσα από την άνοιξη. Επομένως, δεν μπορούμε να πούμε ότι έχουμε μόνο ένα βίο, γιατί εφόσον όλη η φύση δουλεύει με αυτόν τον κύκλο των αντιθέσεων, μέρα νύχτα, εντάξει, θα είναι και η ίδια μας η ζωή έτσι. Δεν θα υπάρχει μόνο ζωή. Δηλαδή λες, όταν είσαι στη ζωή, επόμενο είναι να έρθει ο θάνατος. Και στο θάνατο, επόμενο πάλι είναι να ξανάρθει στη ζωή. Έτσι. Αυτός λοιπόν είναι ένας κύκλος ενσαρκώσεων στην γη, και στον Φέδρο ο Πλάτων αναφέρει ακριβώς αυτός ο κύκλος πόσο καιρό κρατάει. Έτσι, με αυτά τα κωδικά. Και εδώ λοιπόν δίπλα εκεί έχουμε το απόσπασμα του Πλάτωνος από το Φέδρο,
Στο οποίο βέβαια έχουμε τα σχόλια και του Ερμία αλλά και του Πρόκλου από τα σχόλια του στην πολιτεία, γιατί αυτή η μυριαετής περίοδος που θα δούμε αναφέρεται και στην πολιτεία και σε πάρα πολλά έργα πλατωνικά, όχι μόνο εδώ. Αλλά εδώ είναι πολύ αντιπροσωπευτικό. Λοιπόν, εις μεν γάρτο αυτό, όθεν οίκη η ψυχή εκάστη, στο σημείο από το οποίο προέρχεται η κάθε ψυχή, ουκ αφικνείται, δεν έρχεται ετών μυρίων, αν δεν περάσουν 10.000 χρόνια. Ουγαρπτερούται πρώτος του χρόνου, γιατί πριν από τόσο χρόνο δεν πρόκειται να πτεροφυηθεί. Στον Πλάτωνα η ψυχή έχασε τα φτερά της, ήταν πτεροφυημένη, όπως είναι οι άγγελοι, και από την μανία της να τύχει ενσάρκωσης σε μέρος που είναι υλικό, έτσι, αυτό το λέει και ο Πρόκλος στον ύμνο του Ισμού σας, χάνει τα φτερά της και πέφτει μες στην ύλη. Και μετά πρέπει να τα ανακτήσει τα φτερά της. Άρα λέει δεν πτεροφυείται η ψυχή, γιατί όταν γίνεσαι δαίμον, αυτή είναι η κατάληξη όπως έχουμε πει και σε άλλα βιντεάκια, δηλαδή άγγελος, είναι συνώνυμα αυτά, όταν από άνθρωπος θα γίνεις θεάνθρωπος και θα πτεροφυηθείς και θα γίνεις άγγελος, τότε επειδή θα μοιάξεις με αγγέλους λέμε ότι πτεροφυείς. Αυτό είναι στην ουσία, εντάξει, ο κώδικας. Λοιπόν, δεν έρχεται λοιπόν παρά όταν περάσουν των μυρίων 10.000 χρόνια, τα μυριάς είναι το 10.000, έτσι, είναι 10 επί 1.000. Πλην, και δηλαδή είναι για όλες τις ψυχές αυτό, και μας λέει εκτός αν, πλην η του φιλοσοφήσαντος αδόλος ή παιδεραστήσαντος μεταφιλοσοφίας. Εκτός αν η ψυχή φιλοσοφία αδόλους ή παιδεραστή. Τα ακούνε αυτό οι διάφοροι και καταλαβαίνεις τι λένε. Και αν πάρεις λοιπόν την παιδεραστία έτσι όπως την έχουμε σήμερα, όπως αν πάρεις και το δαίμονα όπως την έχουμε σήμερα, τι θα γίνει η ψυχή διάολος, θα γίνει. Είναι από τις λέξεις που τους έχουν αλλάξει τα φώτα. Εντάξει, η παιδεραστία. Λοιπόν, τι πάει να πει αυτό. Το φιλοσοφήσαντος αδόλος σημαίνει εάν ειλικρινέστατα εφαρμόζει τη φιλοσοφία, όχι διαβάζει φιλοσοφία. Δεν μας ενδιαφέρει εμάς να ξέρει φιλοσοφία. Μας ενδιαφέρει το αδόλος είναι με ειλικρίνεια να την εφαρμόσει και να την κάνει πράξη στο βίο. Αυτό είναι το φιλοσοφήσαντος αδόλος. Όχι μόνο να γνωρίζει και να πράττει. Όχι δάσκαλε που δίδασκες και λόγω δεν εκράτης, έτσι. Ακριβώς. Και το παιδεραστήσαντος είναι εάν αυτή η ψυχή που φιλοσοφεί πάρει ένα παιδί αγνό και το οδηγήσει στο δρόμο της φιλοσοφίας και ακολουθήσει και αυτός αυτά τα πράγματα, αυτή την πεπατημένη των φιλοσόφων που είναι η αρετή, τότε βοηθάς μια ψυχή στην εξέλιξή της και γλιτώνεις χρόνο ενσαρκώσεων. Αυτό είναι το παιδεραστήσαντος. Και έχουμε εξηγήσει σε άλλα βιντεάκια και παραπέμπω τους ακροατές μας στην ερωτική φιλία των Ελλήνων. Εντάξει, τι πάει να πει εραστής και τι ιερόμενος, εκεί θα δούνε πραγματικά, ο εραστής είναι σαν τον ονό ας πούμε που θα φωτίσει τον νεοφώτιστο στο δρόμο το σωστό ας πούμε. Αυτό είναι. Λοιπόν, αυτοί λοιπόν που είναι φιλοσοφήσαντες αδόλους ή παιδεραστήσαντες, τρίτη περίοδο τη χιλιετή, σε 3.000 χρόνια εκθεώνονται. Γλιτώνεις δηλαδή 7.000 χρόνια. Πηδάς τάξεις. Έτσι. Εάν έλλονται 3 εφ' εξής, και αυτό θα συμβεί εάν έλλονται σημαίνει επιλέξουν. Εάν διαλέξουν 3 φορές το ένα πίσω, το εφ' εξής είναι το ένα μετά τον άλλο. Όπως λέμε εφ' εξής γωνίες στη γεωμετρία. Τον ένα μετά τον άλλο, τον βίον τούτο. Δηλαδή αυτοί που σε 3.000 χρόνια θα μπορέσουν να εκθεωθούν κάνοντας αυτά τα πράγματα, πρέπει τους 3 τελευταίους βίους να διάγουν βίους φιλοσόφου. Το ένα μετά το άλλο. Ούτω πτερωθήσε 3.000 έτη απέρχονται. Μαρία, η επιλογή είναι δική σου, ελεύθερη. Ποιο? Να το πράξεις. Βέβαια, γιατί έχεις ελεύθερη βούληση. Εδώ δηλαδή... Καταδικασμένος δηλαδή να είσαι ελεύθερος. Κάπως έτσι, έτσι. Να πω έναν Ελίτη τώρα, δεν μπορώ να το πω. Ναι. Λέει ο Ελίτης, είναι στο καινούριο μου βιβλίο. Την γαλανή του ελευθερία ο γλάρος δίνει στον ορίζοντα. Γιατί?
Όταν εγώ είμαι στη θάλασσα την Ποσειδόνια του συναισθήματος και είμαι ένας γλάρος ο οποίος μ' αρέσει ο ήλιος, βουτάω και δεν βαραίνουν τα φτερά μου και μπορώ να ξαναπετάξω, δηλαδή μπαίνω στο συναίσθημα, αλλά επειδή έχω τη φιλοσοφία μέσα μου και τον ήλιο με βαράει, εκεί πέρα μπορώ να πετάξω πάλι, αστρώ σκουπίδια, πρόσεξε, όπως ο γλάρος, αυτό στη γαλανή μου ελευθερία, δηλαδή την ελεύθερη βούλησή μου ως ένσαρκος στο Ποσειδόνιο βασίλειο του συναισθήματος, την δίνει στον ορίζοντα. Ποιος είναι ο ορίζοντας του γλάρου? Είναι εκεί που σμίγει η θάλασσα με τον ουρανό. Εκεί που σμίγει το συναίσθημά μου με το νου μου. Εκεί αυτό θα με πάει στα νοητά. Δεν θέλω πια ελευθερία, δηλαδή να είμαι ελεύθερο βουλητικών, ελευθερία βουλήσεως εννοώ, να είμαι ελεύθερο βουλητικών, θέλω να γίνω νομοτελειακών. Τι σημαίνει νομοτελειακό? Να μην έχω ελεύθερη βούληση, να είμαι μόνο αγαθών, να μην έχω επιλογή κακό ή καλό, να είμαι μόνο καλό. Αυτό θέλω. Να τη βράσω την επιλογή. Γιατί αν εγώ την παραστρατήσω και πάω στο κακό, πάρε τη μυριετή και άντε μετά να ξεμπερδεύεις από τα καρμικά χρέη. Άρα ο άνθρωπος που φτάνει στο σημείο της εκθέωσης ως νους, όχι ως σώμα βέβαια, ως νους, τότε δεν πάβει πλέον να έχει ελεύθερη βούληση, γιατί συντάσσεται απόλυτα με το αγαθόν και από εκεί και πέρα είναι αγαθόν. Και δεν ξαναπέφτει πάλι στην κακότητα ποτέ, έτσι, δεν την ξαναπατάει. Έχει αυτό και έτσι το λέει ο Ελίτης μας. Λοιπόν, για να γίνουμε τώρα πιο συγκεκριμένοι, μια που μιλάμε για την πτεροφυημένη ψυχή, έτσι, που δεν πτεροφυείται πριν περάσουν αυτά, ή 3.000 χρόνια ή 10.000 χρόνια. Εδώ πέρα έχουμε μια ωραία εικόνα που δείχνει ότι πάει στα ουράνια μια ψυχή ελαμπομένη, όπως λέει ο Ιεροκλής, δηλαδή που λάμπει το νοητικό της και βγάζει φτερά, δηλαδή ισοδυναμεί με άγγελο. Εντάξει, εδώ η πτεροφύση της ψυχής. Για να δούμε όμως, τι είπα να πει Μυριάς, είπαμε ότι είναι 10 επί 1000. Μυριετής όμως δεν είναι κυριολεκτικά 10.000 χρόνια για όλους. Είναι σαν να μου λες εσύ, ξέρεις τι, όσοι που είναι στο πανεπιστήμιο με την πρώτη, ας πούμε, θα τελειώσουν και στα 5 χρόνια που είναι το Πολυτεχνείο όλοι. Τι λες? Υπάρχουν φοιτητές που κάνουν και 10 χρόνια. Και αιώνιοι φοιτητές υπάρχουν που δεν το τελειώνουν ποτέ. Έτσι, που σημαίνει ότι δεν μπορώ εγώ να πω ότι είναι 10.000 χρόνια για όλες τις ψυχές, τη στιγμή που η κάθε ψυχή έχει το δικό της εξελικτικό δρόμο. Αν είσαι καλός μαθητής, θα βγάλεις τάξεις γρήγορα. Αν μένεις στην ίδια τάξη, η εκκίνηση είναι μία και από εκεί και πέρα ο τερματισμός ακριβώς. Όπως το είπες, είναι πολύ ωραίο αυτό. Άρα εδώ το μυριετής δηλώνει τον πολυετή. Αυτό μας το λέει ο αρχαίος σχολιαστής του Αισχύλου. Όταν λέμε αρχαίος σχολιαστής, εννοούμε ότι έχουμε βρει σχόλια στον Αισχύλο, αλλά δεν έχουμε βρει ποιος τα έχει γράψει. Μας έχουν χαθεί μερικές φορές αυτά τα πράγματα. Και λέμε από τα σχόλια στον Αισχύλο, εντάξει. Και γιατί στον Αισχύλο θα το δούμε σε λιγάκι, εντάξει. Γιατί αυτός γράφει για τον Προμηθέα Δεσμότη, που είναι η ψυχή που δεσμεύεται στις ενσαρκώσεις στην ύλη. Εκεί σχολιάζει αυτός. Λοιπόν, οπότε το μυριετής είναι πολυετής. Δεν λέμε κι εμείς 1000 μύρια βάσανα. Κοιτάξτε πώς έχει μείνει στο λαό αυτό. Και δεν εννοούμε ακριβώς 10.000 βάσανα. Ούτε 1000 ακριβώς βάσανα. Λέμε 1000 μύρια πέρασε, έτσι, 1000 μύρια βάσανα. Ακριβώς. Λοιπόν, και έρχεται τώρα ο Πρόκλος να μας πει για τη λέξη χιλιάς, γιατί εδώ πέρα η Μυριάς έχει το 10 και το 1000, είναι 10 επί 1000. Εάν εμείς κατανοήσουμε την φιλοσοφική έννοια της δεκάδος και την φιλοσοφική έννοια της χιλιάδος, θα καταλάβουμε την Μυριάς. Οπότε σε αυτό εστιαζόμαστε τώρα, έτσι ακριβώς το πάει και ο Πρόκλος. Και λέει ο Πρόκλος, η χιλιάς οικείως της αριθμός είναι τες απογενέσως τελωμένες εις γέννησης ψυχές. Δηλαδή αφορά, όταν λέμε 1000 κωδικά, αφορά αυτός ο αριθμός της ψυχές που έρχονται στη γέννηση επανειλημμένως. Από γέννηση σε γέννηση πάνε. Προ της τελείας ως είπομεν πρώτερον αποκαταστάσεως. Ως είπομεν πρώτερον, δηλαδή προηγουμένως έχει αναλύσει τι πάνε να πει τέλεια αποκατάσταση και πριν να φτάσουν στην τέλεια αποκατάσταση. Τι πάνε να πει τέλεια αποκατάσταση? Να πάνε στο μέρος από όπου προήλθαν, που λέει ο Πλάτων στο προηγούμενο που δείξαμε.
Από εκεί λοιπόν που ξεκίνησαν οι ψυχές, που είναι ένας κόσμος νοητών, ολόφωτος, που είναι νόες, δεν υπάρχουν σώματα εκεί. Από εκεί λοιπόν ήρθαν οι ψυχές κάτω και μέχρι να ξαναπάνε εκεί, όπου θα γίνει η τέλεια αποκατάστασή τους, έτσι, κάνουν πολλές ενσαρκώσεις και αυτές τις ψυχές, όταν λέμε χιλιά στη φιλοσοφία, εννοούμε ψυχές που έρχονται σε ενσάρκωση στον κύκλο. Έτσι, μας λέει τους κώδικες των φιλοσόφων. Γιατί όμως, το εξηγεί πλήρως. Γιατί η χιλιάδα να αφορά τους ανθρώπους. Η χιλιάς, λέει, είναι 10 στην τρίτη. Τι πάει να πει 10 στην τρίτη? 1 με 3 μηδενικά ή 10 επί 10 επί 10. Αυτό είναι το 10 στην τρίτη. Αυτό στα μαθηματικά, αν θυμόσαστε, το λέμε 10 στον κύβο. Τυχαία? Δεν νομίζω. Γιατί και άλλα αστερά έχουν 3 διαστάσεις. Εμείς τι μας ήρθε να πούμε στον κύβο τώρα? Έτσι. Και δεν λέμε στην πυραμίδα, ας πούμε. Γιατί ο κύβος είναι το πλατωνικό στερεό, το οποίο έχουμε πει, εντάξει, που συμβολίζει τη γη. Εντάξει, ο κύβος στη γη, το οκτάεδρο στον αέρα, αντιστοιχούν στα διάφορα στοιχεία. Άρα εδώ, και θα λέγαμε ότι η λέξη κύβος από μόνη της είναι μια κύησης και βόος, στην περιοχή του βόος. Ποιος είναι ο βούς? Ο Ταύρος. Τι είναι ο Ταύρος? Το πρώτο ζώδιο της γης. Αυτό είναι ο Ταύρος. Άρα η κύηση στην μάνα γη. Όταν σε κυοφορεί κάποιος και σε γεννάει στη μάνα γη, έρχεσαι στον κύβο. Ωραία. Και τότε αυτός που σε φέρνει είναι ένας δαίμον, που όπως θα δούμε αντιστοιχεί στη δεκάδα, άρα εσύ είσαι 10 εις τον κύβον. Σε παίρνει δηλαδή ένας δαίμον και σε φέρνει στον κύβο γη. Γι' αυτό η χιλιάς που είναι το 10 στον κύβο αφορά ανθρώπους που ενσαρκώνονται στη γη. Εντάξει. Τώρα, μας λέει ο Πρόκλος ότι αυτή η γη είναι και ο άδης κόσμος μας. Ξέρετε. Είναι ο Πλούτον. Γιατί είναι εδώ ο άδης? Γιατί ο άδης είναι ένα χώρος σκοτεινός και υγρός. Όπως η μήτρα της μαμάς μου, που με δέχεται για να με φέρει εδώ κάτω. Και εδώ ζούμε μες στη σκοτεινιά. Δεν είμαστε στα ολόφωτα πεδία των νοητών. Έχουμε μέρα και νύχτα. Μέσα στην ψυχή μας μπορεί να έχουμε και μέρα και νύχτα. Είμαστε στον κόσμο των αντιθέσεων. Αυτός λοιπόν είναι εδώ ο άδης, αλλά ταυτόχρονα και Πλούτον. Γι' αυτό έχει 2 ονόματα, γιατί από την πορεία μας εδώ θα αποκτήσουμε τον πλούτο της ψυχής, όταν καθάρουμε το συναίσθημα. Εντάξει. Και μας λέει ο Πρόκλος ότι η χιλιάς αφορά την δεύτερη γένεση και την πτεροφύση της ψυχής και την επιστροφή, αντιστοιχεί το 10 στην τρίτη στον Πλούτονα, γιατί ακριβώς είναι ο κύβος στη γη. Εντάξει. Και εγώ θα σας πω ένα άλλο παράδειγμα για να το καταλάβετε. Ο Πλούτον θα έλεγα ότι είναι ο πάτος της θάλασσας που λέγεται συναίσθημα. Όταν εγώ είμαι σε ένα υπεροκεάνιο και με πετάξουν κάτω στη θάλασσα, από τη φόρα που έχω πάρει, πέφτω, δεν μπορώ να πάρω δύναμη να σηκωθώ, γιατί έχω πάρει φόρα και πέφτω. Έτσι είναι και η ψυχή που έρχεται κάτω στην ύλη. Δεν μπορεί να πτεροφυηθεί. Μόλις πατήσει πάτο, παίρνει δύναμη, και σηκώνεται και πάει απάνω. Ο Πλούτον είναι ακριβώς αυτό. Της δίνει την όθηση να ξαναπάει απάνω και να βρει τα φτερά της και την ανωδική της πορεία. Ποια? Η πορεία της μέσα στον κύκλο των ενσαρκώσεων στη γη, που διαφεντεύει ο Πλούτον. Έτσι. Το λέμε και εμείς, έτσι. Πρέπει να πιάσει, μπράβο. Να πιάσει πάτο. Ακριβώς. Γι' αυτό ο Πλούτον κάνει την επιστροφική κίνηση της ψυχής. Και όταν επιστρέφει, εκεί αυτός ο Θεός, ο Διόνυσος που είναι ο Θεός του κόσμου μας, ταυτίζεται πολλές φορές με τον Άδη Πλούτονα, που έρχεται κάτω, λέει, και παίρνει την Περσεφόνη μάνα του. Αυτός, και την πάει στον Όλυμπο, γιατί η Περσεφόνη είναι αυτή που έρχεται στον κύκλο των ενσαρκώσεων. Και αυτό θα το δούμε σε λιγάκι, αφού πρώτα θα πούμε για το Διόνυσο, γιατί είναι πολύ σημαντικό και θα το ταυτίσουμε με τον Άδη, αφού πρώτα πούμε
Κάτι άλλο που μας λέει ο Πρόκλος για τους μοναδικούς αριθμούς. Τι πάνε να πει μοναδικοί αριθμοί? 1, 2, 3 μέχρι 9. Είναι μοναδική. Μετά είναι με το 10. Οι δεκάδες που λέμε. Οι μονάδες, οι δεκάδες. Οι μονάδες είναι οι μοναδικοί αριθμοί. Των δε ουρανίων οι μοναδικοί αριθμοί πάντες εικόνες. Δηλαδή οι μοναδικοί αριθμοί στη φιλοσοφία συμβολίζουν τους θεούς που είναι ουράνιοι. Δια την απλότητα των εαυτών. Γιατί είναι απλοί. Και αυτό όταν το διάβασα μου θύμισε αυτό που είχα δει στον Κρατήλο που λέει για τη μία ετυμολογία από τις 4 που δίνει του Απόλλωνος ο Σωκράτης και λέει Απόλλων άπλουν, έτσι λέει τον λένε οι Θεσσαλοί. Άπλουν γιατί ο Απόλλων είναι, όπως μας λέει ο Πρόκλος σε άλλο κείμενο, αντιστοιχεί στην μονάδα και η αλήθεια είναι μία και απλή, ενώ το ψέμα είναι πολλαπλό και πολυσχηδές. Υπάρχουν πολλά ψέματα, μία αλήθεια. Εντάξει. Και ο Απόλλων είναι ο νοητός ήλιος που είναι ουδέν κρυπτόν υπό τον ήλιον. Τα φανερώνει όλα. Είναι αλήθεια, δεν μπορεί να κρύψει, δεν κρύβει τίποτα. Μια ερώτηση να σου κάνω. Ναι. Γιατί να είναι η αλήθεια μία και τα ψέματα πολλά? Δηλαδή λογικά δεν πρέπει να υπήρχε, έτσι όπως το φαντάζομαι, μια αντιστοίχηση? Όχι, για σκέψου το λίγο. Δεν μπορεί να υπάρχουν πολλές αλήθειες. Η αλήθεια δεν είναι υποκειμενική, είναι αντικειμενική. Πρόσεξε. Για μένα η αλήθεια μου μπορεί να διαφέρει από τη δικιά σου αλήθεια. Ναι, γιατί είσαι μέσα στον κόσμο εδώ πέρα που δεν έχεις διάκριση σωστά. Η αλήθεια είναι αλήθεια. Δηλαδή η περιπλάνηση στα θεία. Και είναι και αλφα στερητικό λύθη. Αυτή που δεν έχει τη λησμονιά που έχεις εσύ ως ένσαρκος. Γιατί έχεις ξεχάσει τον κόσμο των νοητών από τον οποίο προέρχεσαι. Γιατί αν θυμώσουν ότι είχες τραβήξει και εδώ σε προηγούμενες ενσαρκώσεις, δεν θα ήθελες να ξανάρθεις. Οπότε πρέπει, η λύθη δηλαδή έχει και αυτή την έννοια. Δηλαδή έχεις ένα blank που λένε στα αγγλικά, κενό. Ούτε θυμάσαι από πού προέρχεσαι, ούτε που ήσουν πριν ξανάρθεις εδώ πέρα, δηλαδή σε προηγούμενη ενσάρκωση. Επομένως, η αλήθεια, επειδή είναι ακριβώς περιπλάνηση στα θεία, εκεί είναι μία και μοναδική. Δεν υπάρχουν πολλές αλήθειες εκεί. Όλοι συμφωνούν στο ίδιο, γιατί έχουν διάκριση και ξέρουν τη σοφία, ξέρουν είναι σοφοί. Δεν μπορείς να το δεις υποκειμενικά, δεν υπάρχει υποκειμενικότητα. Η ετυμολογία του ψέματος ποια είναι? Το ψεύδος, αυτό το λέγει πολύ ωραία η Αλτάνη. Για πες μου. Λέει είναι της ψυχής εύδος. Είναι ο ύπνος της ψυχής. Γιατί το εύδο είναι από το καθεύδο. Το εύδος είναι από το καθεύδο. Δηλαδή κοιμάμαι. Αυτό είναι το ψέμα, έτσι. Βέβαια. Το ψεύδος λοιπόν είναι είναι η κοιμισμένη, η κατάσταση που η ψυχή κοιμάται. Που λέμε κοιμάσαι όρθιος. Γιατί εσύ μπορεί να είσαι όρθιος, αλλά γι' αυτό λέει... η αιτία λέει των εντοκόσμο γιγνωμένων, λέει ο Ηράκλειτος, είναι οι καθεύδοντες. Αυτοί που κοιμούνται όρθιοι είναι αυτοί που κανονίζουν τι θα γίνει στον κόσμο μας. Γιατί αν ήταν αφυπνισμένοι δεν θα ήταν αυτές οι εξουσίες, οι απέσεις που ξέρουμε. Έτσι. Λοιπόν, κρατάμε εδώ λοιπόν από τα σχόλια του Πρόκλου στην πολιτεία ότι οι θεοί είναι οι μονάδες. Αντιστοιχούν στις μονάδες. Πάμε παρακάτω. Ο Ερμίας τώρα, σύγχρονος του Πρόκλου, 2 χρόνια μεγαλύτερος από τον Πρόκλο, πολύ αγαπημένος φίλος, νεοπλατωνικός φιλόσοφος μέσα στην Πλατωνική Ακαδημία, ο οποίος πεθαίνει μόλις 40 χρονών. Και τα παιδιά του αυτού του Ερμία, στην ουσία είναι σαν να έχουν τον Πρόκλο δεύτερο πατέρα. Είναι μέσα στο σπίτι του Πρόκλου. Έτσι. Και αυτός προλαβαίνει να γράψει μόνο τα σχόλια στο Φέδρο. Είναι το μοναδικό έργο του Ερμία που μας σώζεται. Αλλά είναι και αυτός της ίδιας συνομοταξίας με τον Πρόκλο. Δηλαδή γεννιέται γύρω στο 410 αυτός, 412 κάπου ο Πρόκλος, μετά Χριστό. Λοιπόν, αυτός λοιπόν μας λέει και σε αυτό το σημείο δεν σας έβαλα τα προηγούμενα όπου λέει ότι την μονάδα την αντιστοιχούν στον Απόλλωνα. Και λέει εδώ την δε τριάδα το Διονύσο ως τελείαν, αρχήν και μέσα και τέλος έχουσαν, ως περ και ο Διόνυσος τελείαν πει την ψυχή. Την τριάδα λέει την αντιστοιχούμε στον Διόνυσο,
γιατί λέει είναι τέλεια, όπως και ο Διόνυσος κάνει τέλεια την ψυχή. Γιατί είναι τέλεια, λέει, γιατί έχει αρχή, μέση και τέλος. Και επειδή έχει τέλος, είναι και τέλεια. Προσέξτε, δεν έχει μόνο αρχή, έχει και τέλος. Αρχή, μέση και τέλος. Μα έτσι είναι η πορεία της ψυχής. Αρχίζει από τα νοητά, έρχεται ενδιάμεσα στην ύλη, μένει. Και στο τέλος ξαναπάει στα νοητά. Γίνεται δηλαδή αυτό που λέμε μονή, πρόοδος, επιστροφή. Η ουσία μένει στα νοητά, προοδεύει, δηλαδή έρχεται κάτω στην ύλη, επιστρέφει πάλι στα νοητά. Όπως θέλετε να το πάρετε, όλο αυτό δηλώνει ο Διόνυσος, επειδή είναι ο Θεός του υλικού κόσμου, του κόσμου που εκδηλώνεται, αυτού που βλέπουμε, του κόσμου μας, προστατεύει την ουσία που έρχεται εδώ κάτω και φροντίζει να την επιστρέψει από εκεί που ήρθε. Εντάξει. Αυτός γι' αυτό ακριβώς ταυτίζεται με τον Άδη και λέει ο Ευρυπίδης, σε ένα αποσπασμά του εδώ στο 912, πώς να σ' ονομάσω, λέει, Ζεύς ή Ταΐδης ονομαζόμενος. Είτε Δία σε πω, είτε Άδη σε πω, όλα εσύ είσαι. Ως Δίας φέρνεις τη ζωή, γιατί είναι ο Ζήν. Ο Ζήν είναι η ζωή. Ως Άδης φέρνει εδώ από τις... κάνει την επιστροφική πορεία που λέμε πατάς πάτο και ανεβαίνεις. Αυτός είναι ο Πλούτον. Εντάξει. Ο ένας σε φέρνει και ο άλλος σε επιστρέφει. Μέσα λοιπόν από τον Πλούτονα επιστρέφεις. Και αυτό λέγεται Λύσσος Διόνυσος, όπως βλέπουμε και αυτή την ωραία εικόνα εδώ, που είναι ο φιλεύσπλαχνος Θεός, που οι ψυχές τον παρακαλάνε να τις εκθεώσει απάνω και κρατάει το θύρσο του, το τρομερό του σύμβολο, με το κουκουνάρι απάνω που το λέμε κονάριον, που είναι το αντίστοιχο του κοναρίου που λέγεται επίφυση στο κεφάλι μας, τα έχουμε πει στο Διόνυσο αυτά. Οπότε η μυριετής περίοδος που είναι τώρα το 10.000, είπαμε η τριάδα στο Διόνυσο, το 10 στον Κύβο, επομένως αυτό το 3 είναι Διόνυσος. Άρα εδώ η δεκάδα, όπως θα δούμε σε λίγο, αντιστοιχεί στους δαίμονες, οι οποίοι υπηρετούν του Διονύσου την περιοχή εδώ και το έργο. Γι' αυτό είναι τριάδα, 10 στην τρίτη ο Διόνυσος, έτσι. Και βοηθάνε τους ανθρώπους που είναι στην χιλιάδα να ανέβουν μέσα στο βασίλειο του Διονύσου. Μυριετής λοιπόν είναι το 10.000 χρόνια και το 10, μας λέει ο Πρόκλος αυτά, δεν λέω εγώ, δηλώνει την συμπλήρωση του κύκλου των ενσαρκώσεων και την τελειοποίηση της ψυχής. Γιατί εκεί, κοιτάξτε, η δεκάς είναι δεχάς, όπως θα δούμε και στο επόμενο, που μας λέει για την δεκάδα, το κουγουχού, δέχεσαι τη θεία ενέργεια και τότε φεύγεις. Η δεκάς είναι δεχάς. Και φαίνεται από το νούμερο 10, έχουμε το 1, η μονάδα από την οποία προέρχεσαι, ο ένας κοσμικός νους, και το 0 δίπλα δηλώνει τον κύκλο που κλείνει των ενσαρκώσεων. Οπότε στη δεχάδα δέχεσαι τις απορροές. Μας λέει τώρα ο Πρόκλος, δίαιος μένει δεκάς. Προσέξτε, η δεκάδα λέει είναι του Δία. Γιατί? Γιατί ο Δίας είναι ο Ζήν, έχει και αυτό το όνομα. Ζήν σημαίνει ζωή. Είναι αυτός που θα σε φέρει στη ζωή, που θα σου δώσει τη ζωή, που θα διαχέει τη ζωή, θα διασπείρει τη ζωή, έτσι, ο Θεός Δημιουργός. Και αυτό θα το κάνουν οι δαίμονες, που η λέξη δαίμον βγαίνει από το ρήμα δέο, που έχει δέλτα γιώτα αλφα όπως ο Δίας. Γιατί γράφεται με δέλτα αλφα γιώτα. Άρα οι δαίμονες δέουν, μοιράζουν δηλαδή τη ζωή σε όλο το σύμπαν, το εμψυχώνουν. Και γι' αυτό είναι δίαιος η δεκάς, γιατί οι δεκάδες αντιστοιχούν στους δαίμονες. Και μας λέει, τους μοναδικούς αριθμούς συμπεραίνουσα και στην μονάδα την δημιουργική επιστρέφουσα. Τι κάνει, λέει αυτή? Παίρνει αυτά που των θεών τα πράγματα, η μοναδική είναι οι θεοί που λέμε, τις μονάδες, και τις εξακτηνώνει, έτσι, και τις φέρνει στην περιφέρεια, όπως ακριβώς αυτό το σχήμα που βλέπετε. Εξαπλώνει δηλαδή την μονάδα, και αυτό το λέμε διακόσμηση, γιατί δημιουργεί τον κόσμο και τα είδη, και αυτό το λέμε το διακοσμεί. Γιατί έχουν κάλος αυτά τα είδη, έχουν αρμονία. Και γι' αυτό είναι κόσμημα ο κόσμος, έτσι, και αυτό το λέμε διακόσμηση. Δηλαδή η διάχυση της ζωής και η δημιουργία όλων των ειδών λέγεται διακόσμηση. Και αυτό
το αναλαμβάνει ιδίως δεκάς, γιατί τη ζωή τη δίνει ο Δίας, εντάξει. Και όπως είναι αυτό το σχήμα εδώ, το πάρα πολύ ωραίο, που είναι πραγματικά σαν κόσμημα, και έχει αυτό το μπλε φόντο που είναι τα αιθερικά πεδία, έτσι. Το κέντρο φανταστείτε ότι είναι ο κοσμικός νους. Η μονάδα, αυτό το λέμε μονάδα, το κέντρο του. Αυτό λοιπόν έχει μέσα της η μονάδα όλες τις ιδέες που θα τις υλοποιήσει και θα κάνει τα είδη. Τα παίρνουν οι δαίμονες τις ιδέες, τις εξακτηνώνουν και στην περιφέρεια που είναι ο κόσμος που δημιουργείται, δημιουργούν τα είδη. Δηλαδή φτιάχνονται τα ζώα, τα φυτά, οι άνθρωποι, οι γαλαξίες, τα αστέρια. Όλα αυτά είναι τα είδη που ως ιδέες υπήρχαν στο κέντρο της μονάδος. Και μας λέει τώρα πάλι ο Πρόκλος, ο κόσμος δεκάς, εν τη μονάδη περιοχή, αυτό περιοχή είναι αυτό που περιέχεται στη μονάδα, αυτό σημαίνει περιοχή στα αρχαία, και αυτό που περιέχεται στη μονάδα των ειδών πάντων, όλα τα είδη σαν ιδέες περιέχονται στη μονάδα, εξαπλώσασα, τα εξαπλώνει και περατώσασα το πλήθος των κοσμικών. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, γιατί δεν τα εξαπλώνει διαπαντός, φτάνει σε πέρας και λέει μέχρι εδώ, τώρα επιστρέφεται. Και όταν τα εξαπλώνει λειτουργεί ο Δίας, όταν τα επιστρέφει λειτουργεί ο Ζεύς. Όπως έχουμε πει στο βιντεάκι μας Δία Ζεύς. Αυτός ζευγνύει, αυτός διαχέει την ουσία. Εντάξει. Και όλο αυτό το έργο το κάνουν οι δαίμονες που αντιστοιχούν στη δεκάδα. Εντάξει. Γι' αυτό υπηρετούν το Δία και είναι δίος η δεκάς. Δεκάς δεχάς όπως είπαμε και προηγουμένως. Εδώ τώρα σας δίνω ένα άλλο μηχανικών ανάλογων παράδειγμα για να καταλάβουμε τι γίνεται. Εάν πάρουμε τα νερά μιας λίμνης και πάρουμε ένα βότσαλο και τα αφήσουμε να πέσει μέσα στη λίμνη, τότε η δόνηση που δημιουργεί το βότσαλο, το οποίο αντιστοιχεί στη μονάδα, αυτό το ένα βότσαλο δημιουργεί την παλμοδόνηση της κίνησης, αυτή διαδίδεται μέσα στο νερό και κάνει αυτούς τους κυματοπαλμούς. Ακριβώς αυτό το νερό, το είδωρ, που διαχέει την παλμοδόνηση του μοναδιαίου κέντρου, είναι οι δαίμονες που διαχέουν τη ζωή μέσα, έτσι, στη δημιουργία και τη φτάνουν μέχρι ένα σημείο. Γιατί αυτό κάποια στιγμή θα σταματήσει. Δεν πάει σε όλη τη θάλασσα και σε όλους τους ωκεάνους. Εντάξει. Αυτό λοιπόν είναι ένα πάρα πολύ ωραίο μηχανικό ανάλογο. Και μας λέει τώρα πάλι, οι μένουν δεκάς σύμβολο κοσμικής έστω ζωής. Η δεκάδα είναι το σύμβολο της ζωής που εκδηλώνεται στον κόσμο. Γιατί δέχεται την ουσία αυτή και την υλοποιεί. Από της μοναδικής ενεργείας εις ταύτην εκπεσούσης. Γιατί η ενέργεια της μονάδος πέφτει στη δεκάδα και διαχέεται. Ακριβώς όπως το βότσαλο. Μπαμ, η παλμοδόνηση που κάνει το βότσαλο στη λίμνη πέφτει στον κυματοπαλμό και διαδίδεται γύρω-γύρω. Έτσι. Δεξιά κάτω έχουμε μία εικόνα κλασική ας πούμε στο χριστιανισμό, η οποία είναι ακριβώς ελληνική κατάσταση, σαν να λέμε στο κέντρο, εκεί έχουν τον Ιησού, το ίδιο είναι και ο Διόνυσος. Το ίδιο πράγμα. Εγώ είμαι η Άμπελος, λέει. Ποια Άμπελος? Ο Διόνυσος είναι ο Θεός του κόσμου μας και ο οποίος βοηθάει τον άνθρωπο να θεοποιηθεί και να γίνει άνθρωπος. Αυτός λοιπόν εξακτηνώνει γύρω του όλους τους αγγέλους. Και αυτοί οι άγγελοι που θα δημιουργήσουν τον κόσμο, αυτοί οι δαίμονες που θα δημιουργήσουν τον κόσμο, θα είναι ο δαίμον του λιονταριού. Θα εφορεύει στη διαιώνιση αυτού του είδους. Ο δαίμον του αετού θα εφορεύει σε αυτό το είδος. Της ελιάς, του πλατάνου, του ανθρώπου. Ο καθένας μας έχει το δικό του δαίμονα. Καταλαβαίνετε ότι κάθε γάτα ή κάθε σκύλ έχει το δικό του δαίμονα που τον επιτροπεύει. Μιλάμε το πιο πολυπληθές γένος. Το γένος των δαιμόνων. Και είναι στα κελεύσματα του κοσμικού νου. Εντάξει, της μονάδος. Λοιπόν, από την μελέτη μου λοιπόν που υπάρχει για την μυριετή περίοδο, σας έχω βάλει μία σύνοψη για να μας μείνει, ότι η μονάδα είναι το εν, ο κοσμικός νους, και η ουσία. Και μονάδες είναι όλοι οι ουράνοι θεοί. Εντάξει, να μας μείνει αυτό. Και δεκάς στη φιλοσοφία, το 10 στην πρώτη, είναι οι δαίμονες, οι φύσεις, γιατί λέγεται φύσεις τώρα.
Προσέξτε, ο ορφικός ύμνος της φύσεως είναι το νούμερο 10. Τυχαίο? Ποτέ τυχαίο. Δεν βάζει καθόλου τυχαία τα νούμερα στους ύμνους του Ορφέας. Το νούμερο 10 λοιπόν λέγεται φύσης. Οι δαίμονες με έναν άλλο τρόπο λέγονται φύσης. Δεν είναι η φύση που όπως την εννοούμε εμείς η φύση. Είναι αυτοί που έμφυσουν ζωή. Και για να εμφυσίσει ζωή σημαίνει να υπάρχει κίνηση. Κίνηση σημαίνει ψυχή. Γιατί ο ορισμός της ψυχής είναι το κινούν αίτιον, το αίτιο της κίνησης. Αν φύγει η ψυχή από μέσα μου δεν μπορώ να κινηθώ, πέφτω κάτω. Εντάξει. Άρα αυτό που λέμε εμφυσούν ζωή, τα πνεύματα αυτά, οι δαίμονες είναι πνεύματα, έτσι. Είναι πνοές. Όταν φυσάω, ψύχω. Λέμε φύσα τον ακριός. Έτσι λέμε. Άρα αυτοί σου εμφυσούν ψυχή και μέσα από εκεί έρχεται η ζωή. Επειδή λοιπόν σου εμφυσούν ψυχή, τους δίνει η ήρα που είναι η κυρά των δαιμόνων. Ψυχοτρόφους άβρας θνητής παρέχουσα. Δίνει τις άβρες που τρέφουν την ψυχή, η ήρα. Άρα βλέπεις ότι οι αέριας φύσης δαίμονες που είναι πνεύματα σου εμφυσούν τη ζωή και κωδικά λέγονται φύσης. Γι' αυτό, επειδή είναι πάρα πολύ σημαντική η δράση τους, αλλιώς δεν θα δημιουργηθεί ο κόσμος, έχουν γράψει οι περισσότεροι φιλόσοφοι περί φύσεως. Το ένα και μοναδικό έργο του Ηράκλειτου που ξέρουμε είναι περί φύσεως. Μιλάει δηλαδή για τον κόσμο των δαιμόνων που δημιουργεί τον δικό μας κόσμο. Έτσι, η δεκάδα λοιπόν θα δέσουμε στο μυαλό μας δαίμονες φύσης, κοσμική ζωή, δαίμονες ζωή, έτσι, εξάπλωση της ουσίας στη δημιουργία, Δίας. Γι' αυτό είναι Δίος η δεκάς. Όλο αυτό το πράγμα το αναλαμβάνει ο Δίας. Λοιπόν, ας δούμε όμως και λιγάκι τον Προμηθέα, από τον Προμηθέα Δεσμότη, τι μας λέει ο Αισχύλος, που όλοι ξέρουμε το μύθο, ότι καρφώνεται αυτός στον Κάφκασο και έρχεται ένας γηπαετός και του τρώει το σηκώτη κάθε βράδυ, το οποίο ξαναγίνεται και αυτό είναι άλλη ιστορία. Δεν μπαίνω στο σηκώτη γιατί άμα μπούμε θέλουμε 3 ώρες. Και να κάνουμε και ένα βίντεο. Για το ύπαρ. Ναι. Πολύ ενδιαφέρον. Και να πούμε δηλαδή τι δουλειά έχει το ύπαρ, γιατί είναι το κέντρο της επιθυμίας και πώς είναι η ανατομία του ύπατος και πώς η ανατομία και η λειτουργία του ύπατος ιατρικά εξηγείται στη φιλοσοφία. Αυτό είναι επίσης αυτό θα είναι στην καινούργια μου Οδύσσεια. Γιατί ήθελε ο Οδυσσέας να τρυπήσει το κύκλωπα εκεί που το ύπαρα ακουμπάει το διάφραγμα, τις φρένες. Γιατί? Αυτό μόνο σαν θέμα είναι πολύ ωραίο να κάνουμε το επόμενο βίντεο. Και να κάνουμε για το ύπαρ και να εξηγήσουμε και γιατί του τρώει το σηκώτη του Προμηθέα αυτός εδώ ο γηπαετός. Λοιπόν, και λέει τώρα, εγώ λέει εδώ πέρα που είμαι καρφωμένος, λέει στον Κάφκασο, τον μυριετή χρόνο να θλεύσω. Δηλαδή θα κάνω άθλο μέχρι να περάσει ο μυριετής χρόνος, δηλαδή ο κύκλος των ενσαρκώσεων που λέγαμε προηγουμένως, εντάξει. Και λέει ο Πρόκλος ότι δεν είναι κυριολεκτικό, εδώ το λέει ξεκάθαρα, ο μεν της δεκέτη σημαίνει δεκαετή. Προσήρικεν, άλλος λέει ότι είναι 10 χρόνια, δεκαετής, αυτό είναι. Ο δε μυριέτη, άλλος λέει ότι είναι 10.000, άλλος λέει ότι είναι 10 χρόνια, άλλος λέει 10.000 χρόνια, διαφέρει δε ουδέν, το ίδιο κάνει. Δεν διαφέρει λέει αυτό, δεν είναι κυριολεκτικό. Ούτως ή εκείνος λέγει είτε το πεις έτσι είτε το πεις αλλιώς, το ίδιο κάνει. Είτε το πεις 10 ή 10.000. Και γάρι χιλιάς μια περίοδος εστίν από γενέσεως άφθησης εις γένεση νάγουσαν τας ψυχάς. Γιατί το 1000, και μας το ξαναλέει, σημαίνει από γένεση σε γένεση έρχομαι. Οπότε είτε πεις 10 ή 10.000, απλά με τη λέξη χιλιάδες εννοείς ότι πας από γένεση σε γένεση στη φιλοσοφία. Εντάξει. Και καταλήγει εδώ, δεν σας γράφω όλο το κείμενο βέβαια, αλλά σας γράφω το ζουμί που καταλήγει από τα σχολεία του στην πολιτεία, ότι το 9 δηλώνει ολοκλήρωση κύκλου ενσαρκώσεων, όπως και το 9. Εκεί σταματάνε οι αριθμοί, μετά αρχίζουν άλλοι, μετά οι δεκάδες αρχίζουν, έτσι. Οι μονάδες τελειώνουν στο 9. Και είναι ένας κύκλος και μετά αρχίζει κάτι άλλο, το 9. Δηλώνει την ολοκλήρωση του κύκλου των ενσαρκώσεων και το 10 δηλώνει την δεκτικότητα της ψυχής στις θείες ενέργειες του ενός, γιατί δεκάς, που λέγαμε προηγουμένως, και την επιστροφή.
Άρα 9 τελειώνω ενσαρκώσεις, 10 επιστρέφω. Αυτό μας μένει από αυτά εδώ. Λοιπόν, και αυτός εδώ δηλώνει ακριβώς αυτό τον κώδικα σε αυτό το στίχο ο Αισχύλος, έτσι. Είπαμε, στην ύλη καρφωνόμαστε με 2 καρφιά. Το ένα λέγεται ειδονή και το άλλο λέγεται οδύνη. Και τα δύο θα τα γευτείς. Λοιπόν, αυτό λοιπόν εδώ που σας έχω τώρα μετά είναι επίσης πάρα πολύ ενδιαφέρον, γιατί ταιριάζει, συνδέουμε τώρα τον Αισχύλο με τον Όμηρο. Πώς το είπε κωδικά ο Όμηρος? Ο Πλάτωνας το είπε μυριαιτή περίοδος, ο Αισχύλος το ίδιο, το μυριαιτή χρόνο να θλέψω. Και ο Όμηρος το λέει στην Ηλιάδα με τον Μάντι Κάλχα, ο οποίος την ώρα που πάει να γίνει η θυσία της Ιφηγένειας, εκεί στο βωμό, έχουν και το Μάντι βέβαια, δίπλα είναι ένας πλάτανος. Και βλέπουν όλοι ένα φίδι να κουλουριάζεται και να γυρνάει πάνω από τον πλάτανο, στον οποίο απάνω στα κλαδιά του, όπως βλέπετε εδώ πέρα στο ανάγλυφο αυτό που είναι σε κάποιο μουσείο Γκέτι, ναι, αυτό λοιπόν τη φωλιά, υπήρχε μια φωλιά εκεί απάνω στον πλάτανο που είχε 8 σπουργίτια και ήταν και η μάνα τους γύρω-γύρω και τα τάιζε, ξέρω εγώ, υπήρχε και η σπουργιτίνα. Όταν λοιπόν σηκώνεται το φίδι και κουλουριάζεται, πάει και βρίσκει αυτή τη φωλιά και τρώει και τα 8 σπουργίτια και τη μάνα, δηλαδή συνολικά 9. Και αυτό το ερμήνευσε ο Μάντης, ότι κοιτάξτε, λέει, θα πάτε στην Τρία, 9 χρόνια θα παλεύετε και το 10ο θα την εκπορθήσετε. Και όντως έτσι έγινε. Αυτό όμως είναι ο κώδικας αυτό που είπαμε προηγουμένως. Γιατί στην Τρία, στο Ήλιον, είναι η ενσάρκωση της ψυχής μέσα στην ύλη. Δηλώνει την πρόοδο της ουσίας, δηλαδή τις ενσαρκώσεις. Γι' αυτό έχει πολλούς φόνους. Έχει αντιπαλότητα μεταξύ πνευματικότητας και σωματικότητας η ψυχή εκεί. Αυτό δηλώνει δηλαδή ότι στο 9 θα τελειώσουν οι ενσαρκώσεις, θα τελειώσει η αντιπαλότητα και στο 10 θα επιστρέψεις. Γι' αυτό αλώνεται η Τρία και επιστρέφει ο Οδυσσέας. Η Οδύσσεια είναι το ταξί της επιστροφής. Η Ιλιάς είναι το ταξί της πρόοδου. Πάλι είναι 10 χρόνια. Πάλι 10 χρόνια. Εντάξει. Γιατί 10 χρόνια τον επέρνει τον Οδυσσέα να πάει από την Τρία στους Φέακες. 10 χρόνια έφυγε, συνολικά 20 από την Ιθάκη. Δηλαδή στην ουσία φεύγει η ψυχή και ξανάρχεται. Και αυτός είναι πάλι να το η δεκάδα. Και εδώ, χωρίς να πούμε πολλά, να πούμε μόνο το ζουμί εδώ, μας λέει ο Πρόκλος ότι 9.000 χρόνια η ψυχή κυλινδούμενη, λέει, γυρνάει γύρω από τις εσαρκώσεις μέχρι να αποκατασταθεί. Και 9 χρόνο, λέει, το περί την γένεση προς καρτερίσασα πολέμο κρατήν, δηλαδή καρτερικά υπομένει όλη αυτή την περίοδο, εντάξει, μέχρι να τελειώσουν οι γεννήσεις. Και το πιο σημαντικό από αυτό το απόσπασμα είναι ότι στο 10ο τι κάνει? Κρατήν μεν του βαρβαρικού κλείδωνος εν το 10ο. Δηλαδή όταν φτάσει το 10 που θα θεωθεί, έχει περάσει όλους τους κλειδονισμούς και έχει πάει πάνω από αυτούς. Δεν την ταράσει τίποτα. Από εκείνο το κλειδονίζουμε, είδατε, κλείδωνος. Δηλαδή είναι στο 10ο κρατήν του βαρβαρικού κλείδωνος. Βαρβαρικός γιατί βάρος. Δεν έχει πια βάρος η ψυχή. Δεν λέμε αχ με ψυχοπλάκωσες, έχω ένα βάρος εδώ πέρα. Δεν το λέμε. Όταν λοιπόν δεν έχεις κανένα βάρος, αυτός είναι ο βαρβαρικός κλειδονισμός. Ο βαρβαρικός κλείδων αυτός είναι. Όταν η ψυχή σου λοιπόν ανάλαφρη και είναι έτοιμη να πετάξει εθέρες και έχεις κατακτήσει την αταραξία, αυτό γίνεται στο 10ο χρόνο. Άρα το 10 είναι ο κώδικας της πτεροφύησης. Εντάξει. Και θα κλείσουμε σήμερα με μια συμπλήρωση σε αυτό το πολύ ωραίο βίντεο που έχω κάνει τελευταία με τον Γιώργο Τολικάκη και το οποίο ανέβασε πρόσφατα ή θα ανεβάσει, δεν ξέρω τώρα, μου είπε τώρα σε καμιά εβδομάδα θα τα ανεβάσω, δεν ξέρω ποιος θα το πρώτο ανεβάσει, αλλά καλό είναι να περιμένουμε να τα ανεβάσει για να το δει ο κόσμος, για να το ανεβάσουμε και εμείς αυτό. Εκεί λοιπόν μιλήσαμε για τα σουπερνόβα, μιλήσαμε για την αστρονομική εξήγηση των 3 γεννήσεων του Διονύσου
Και εγώ θέλω να σας πω το εξής, ότι επειδή ό,τι άνω και κάτω θα είναι ένα μικρό συμπλήρωμα σε αυτό, γιατί δεν πρόλαβα να τα πω κιόλα εκεί, και το οποίο ταιριάζει με τη μυριετή περίοδο, γιατί ο κύκλος που κάνει η ψυχή μου στις ενσαρκώσεις θα το κάνει και ο ήλιος μου. Γιατί ό,τι άνω και κάτω, ό,τι συμβαίνει στη φύση, συμβαίνει και στην ψυχή μου. Εγώ είμαι σε ένα ηλιακό σύστημα και έχω το συγκεκριμένο ήλιο. Αυτός είναι αιώνιος. Τι λες? Έχει ένα χρόνο ζωής. Γιατί θα τελειώσουν τα καύσιμά του. Το καύσιμό του είναι το υδρογόνο που μετατρέπεται σε ήλιο. Κάποια στιγμή όταν τελειώσει όλο το υδρογόνο, το ήλιο φτιάχνει άνθρακα και οξυγόνο και τότε σε αυτή τη φάση γίνεται τις λεπτομέρειες στο βίντεο του Λαγκάκη, γίνεται μία σαν διόγκωση τεράστια, σταματάνε οι θερμοπυρηνικές αντιδράσεις μέσα, όταν γίνει, ξαναλέω, άνθρακας και οξυγόνο στο κέντρο του. Δεν υπάρχει υδρογόνο, το έχει καταναλώσει. Υπάρχει ήλιον, αλλά δεν συνεχίζονται οι αντιδράσεις. Και τότε λέμε ότι γίνεται κόκκινος γίγαντας. Ο κόκκινος γίγαντας είναι τόσο τεράστιος, διωγγώνεται τόσο πολύ που φτάνει να αρουφήξει μέσα του τους πλανήτες του όλους. Και εδώ, σε αυτή την εικόνα, έχουμε πόσο μεγάλος θα γίνει. Φανταστείτε ότι αυτό το παραλληλόγραμμο, το ορθογώνιο κάτω αριστερά, που είναι σε μεγέθυνση, έτσι, αυτό που βλέπετε, δείχνει αυτή η μικρή τελεία είναι ο ήλιος πώς είναι τώρα και πώς θα γίνει είναι το κόκκινο. Καταλαβαίνετε γιατί μιλάμε. Μιλάμε για τεράστια διόγκωση και αυτό το λένε κόκκινο γίγαντα και θα είναι όντως κόκκινος. Και όταν συμβεί αυτό, υπό την προϋπόθεση βέβαια, γιατί θα έχουν εξαντληθεί τα αποθέματα υδρογόνου κτλ., τότε θα γίνει μια τεράστια έκρηξη και θα βγάλει τα εξωτερικά του στρώματα και θα μείνει μια κουκίδα η οποία θα έχει το μέγεθος της γης, αλλά τη μάζα του ήλιου και θα λέγεται λευκός νάνος. Και η ακτινοβολία που θα δίνει, το λευκό αυτό φως, θα κρατήσει για δισεκατομμύρια χρόνια. Αυτό συμβαίνει σε όλα τα αστέρια, που όταν γίνονται κόκκινοι γίγαντες και λευκοί νάνοι, που έχουν μάζα, προσέξτε, μικρότερη από 10 ηλιακές μάζες. Πάρτε το 10 πάλι. Δεν είναι δηλαδή τυχαίο εδώ πέρα το 10. Άρα, εδώ τι μας λέει? Όπως θα ερμηνεύσουμε τώρα αυτό και τελειώνουμε, τι πάει να πει σε ψυχικό επίπεδο δικό μου όταν εγώ γίνω κόκκινος γίγαντας? Γίγαντα σημαίνει είμαι ένσαρκος στη γη. Ξεκινάμε από εκεί. Αυτό είναι γίγαντας της γης. Κόκκινο σημαίνει αίμα, όντως ένσαρκος. Όχι απλά στη γη και ένσαρκος στη γη. Κόκκινος γίγαντας. Όπως ο κόκκινος γίγαντας ρουφάει τους πλανήτες του, η πνευματική διεύρυνσή μου, έτσι, αυτό το πράγμα, θα αφομοιώσει τις πεπλανημένες όψεις της ψυχής, γιατί οι πλανήτες είναι πεπλανημένοι. Δεν θα πλανώμαι, θα ξέρω πολύ καλά που πάω. Θα γίνω λοιπόν ένας νους που μέσα του θα αφομοιωθούν οι πεπλανημένες όψεις και θα έχω διάκριση και θα ξέρω τι μου γίνεται. Θα έχω σοφία, εντάξει, θα έχω φρόνηση. Και τότε θα αποτινάξω από πάνω μου όλα μου τα στρώματα, τα ψυχικά, τους χιτώνες, και θα μείνω μόνο με τον πυρήνα μου, που είναι ο νους μου, και επειδή θα γίνω δαίμον τότε και το χρώμα του δαίμονος είναι το λευκόν, θα γίνω ένας λευκός νάνος. Οπότε εδώ το υπέροχο επίσης πράγμα είναι, που είναι και το τελευταίο μας αφισάκι σήμερα, ότι όλο αυτό θα γίνει κοντά στην περιοχή του Ορίωνος. Γιατί ο πιο κοντινός μας χώρος στο σύμπαν, όπου γεννιόνται αστέρια και σίγουρα και ο ήλιος μας προήλθε από εκεί, είναι το νεφέλωμα του Ορίωνος. Αυτά τα λέω στο Λαγκάκη επίσης. Στο νεφέλωμα λοιπόν του Ορίωνος, αυτή η καταπληκτική εικόνα που δείχνουμε τώρα εδώ, είναι ότι βλέπετε ότι έχει ένα γαλαζοπό και ένα κοκκινοπό, έτσι, μέρος.
αυτό το κόκκινο μοιάζει με καρδιά. Είναι καταπληκτικό. Δηλαδή, ότι για να πας στο λεγόμενο σύνομον-άστρο σου που είναι από αυτό το νεφέλωμα, κάποτε σαν ψυχή, εκεί είναι, έτσι, από εκείνη η καταγωγή μας, εκεί είναι και ο Σύριος, εντάξει, στον αστερισμό του Ορίωνος είναι ο Σύριος, όπως βγήκε και ο ήλιος μας, βγήκε και ο Σύριος από αυτό το νεφέλωμα. Για να πάμε λοιπόν κάποτε εκεί, αυτό θα γίνει μέσα από δρόμο καρδιάς και μέχρι και το νεφέλωμα το δείχνει, που είναι η κόκκινη καρδιά από εκεί. Αυτά λοιπόν είναι για τη μυριατή περίοδο και για τον παραλληλισμό της πορείας της ψυχής με την πορεία του ίδιου του ήλιου στην αστρονομία, όπως τα ξέρουμε. Τώρα να σου πω ευχαριστώ απλά. Να πω, είναι εθερικές πτήσεις κάνουμε πραγματικά. Δηλαδή το συγκλονιστικό είναι αν μπορεί να δει κανείς το τι συμβαίνει στη φύση και να το ανάγει μέσα του. Μα ό,τι συμβαίνει στη φύση γίνεται και μέσα μας. Στο άλλο βίντεο λοιπόν, ιατρική κατάσταση, ανατομίες. Εγγραφή, like και κοινοποίηση το βίντεο. Καλή συνέχεια.